Action! Γεια σας, είμαι ο GR Morito στο Phoenix 2000 και σήμερα θα κάνουμε ένα quick review και unboxing. Το νέο Vodafone Smart 3 έχει σήμερα μόλις κατέφτασε στη Θεσσαλονίκη. Στην Ευθύνα πρέπει να κυκλοφορεί ήδη. Είναι ένα σχετικά ωραίο τηλέφωνο με ένα GHz επεξεργαστή, 4 inch οθόνη και πολλά διάφορα. Το κινητό είναι αυτό εδώ, όπως το βλέπετε είναι 4 inch οθόνη, μεγάλο. Πίσω το καπάκι είναι ημιδιάφανο που μπορούμε να προσθέσουμε διάφορα σχέδια. Εδώ βλέπουμε τον οδικό γρήγορης εκκίνησης και στα αγγλικά ακριβώς το ίδιο, και από κάτω τα παρελκόμενα, τα ακουστικά, η μπαταρία του στα 1500 mAh, φορτιστής και το USB. Τι είναι αυτό? Ας ασχοληθούμε με το κινητό για να το ντύσουμε, να δούμε και πώς λειτουργεί. Έτσι είναι σε δύο μέρη το καπάκι. Αυτή είναι η μπαταρία, κατασυνδέεται στην άλλη. Αυτό είναι το καπάκι. Είναι λίγο δύσκολο το καπάκι, γιατί έχει πάνω τα κουμπιά και είναι εδώ πέρα η άκρη. Θέλουμε το boot, θέλουμε να μάθουμε. Είναι φορτισμένο, όπως βλέπουμε το λογότυπο της εταιρείας Vodafone. Κλασική της Vodafone. Είναι λοιπόν έτσι. Είναι σχετικά ελαφρύ κινητό, με το LED flash του και τη 5 MP κάμερα. SD stick δεν περιέχεται, καθανοίγει δηλαδή. Εδώ πέρα είναι το boot με 50% γεμάτη μπαταρία. Στα ελληνικά ξεκινάμε, κάνουμε παράληψη και αφήνουμε παράληψη. Τέλος, τώρα κάθομαι να κάνω την ώρα λεπτά. Εδώ είναι τα mail, όλα αυτά αναφορά, πολύ εύκολο μενού και στα ελληνικά αναφέρει τα πάντα. Όταν κάνεις το πρώτο start, για τις αρχικές οργανώσεις να αλλάξει. Εδώ πέρα βλέπουμε την ώρα, το Vodafone menu, το Play Store στην πρώτη σελίδα. Στην δεύτερη σελίδα έχουμε το Discover All, το Wi-Fi, το Discover της Vodafone, το Refresh, τα πάντα γενικότερα. Στη Vodafone έχουμε το YouTube, μπορούμε να το συνδέσουμε. Βλέπουμε 1, 2, 3, 4, 5 καρτέλες, αρκετές καρτέλες, ακόμα LED. Ωραία ενσωματωμένο η μπάρα, είναι στην μπάρα. Εδώ έχουμε την αναφορά εδώ πέρα, έχω αυτόματες προφίλ Wi-Fi, προτιμότητα, συγχρονισμό, κλασικά όλων των Android. Λοιπόν, το λειτουργικό του σύστημα είναι στο 4,1 Jelly. Δεν ξέρω αν θα κάνει κάποια ενημέρωση, επειδή μόλις πάνω το πήρα το κινητό. Η αναφορά του, σαν κινητό τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, δεν το έχω δοκιμάσει. Έχει ενσωματωμένο το Chrome, γραφικά και στοιχεία για να, άμα θέλω κάποιοι να βάλω πάνω στην αρχική σελίδα, πάνω στις καρτέλες. Και οι εφαρμογές, όπου μέσα έχει για το Wi-Fi, κάποιες εφαρμογές της Vodafone,
σχετικά καλό κινητό, ασύρματο πληκτρολόγιο, πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Με Bluetooth μπορείς να συνδέσεις κανονικό πληκτρολόγιο, υπολογιστή, ασύρματο. Ωραίο widgetάκι. Οπότε βλέπω είναι γρήγορο κινητό. Αυτό είναι το review του κινητού. Τα σχέδια, τα γραφικά του, τα λεγόμενα γραφικά, εξωτερικά γραφικά για τα καπάκια είναι, αν δεν κάνω λάθος, 3. Σέμα 2. Και είναι ένα steel carbon και ένα με ασύμετρα σχέδια. Το USB του, κλασικοί φορτιστές. Ο φορτιστής είναι της Alcatel, όπως βλέπετε. Κλασικός φορτιστής με άκρη USB, οπότε για εξοικονόμηση σε χρήματα όταν είναι για συνδέουμε το φόρτισμα του κινητού απευθείας με ένα καλώδιο, να μην έχουμε 15 καλώδια και 15 μέτρα στο φορτιστή. Και το απλό ακουστικό του, διπλό στο κανονικό, δεν το έχω δοκιμάσει για να πω άποψη. Ένα απλό ακουστικό είναι, δεν κάνω review αυτό. Αυτό είναι όλο το κινητό. Subscribe στη σελίδα μας. Στο description θα έχω και αναλυτικότερα το λειτουργικό σύστημα και αυτά. Μπροστινή κάμερα το παράλειψα αυτό, έχει 0,3 MP. Αισθητήρα της φωτεινότητας. Δεν ξέρω το κάτω αν έχει LED. Είναι ωραίο κινητό. Μπορώ να πω πως για τα λεφτά του άξιζε. Η τιμή του αυτού του κινητού είναι στα 130 ευρώ, 129 ακριβώς, μια λίμα ακριβώς, και όλο το κινητό είναι αυτό. Είναι τόσο πολύ εδώ, τα ακουστικά και αυτά δεν τα λειτουργώ, τα βάζουμε στο κουτί τους επειδή έχω φορτιστές. Είναι πως όλο το κινητό είναι ένα κινητό. Subscribe, follow, likes. Θα κάνουμε τη σελίδα στο Facebook σε λίγο καιρό. Εδώ πέρα κλασικά αυτά εδώ. Δεν χρειάζεται να δείξω τίποτα, είναι πολύ απλά. Και εδώ τελειώνει το review. Και προσωπικά θέλω να ζητήσω συγγνώμη για το φωτισμό που έχουμε. Έχουμε ένα πρόβλημα με το φωτισμό. Και αν δεν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλώ γράψτε κάτω στα σχόλια τι δεν σας άρεσε. Και περιμένετε καινούργια βίντεο. Γεια σας.